Κάμερες είναι έτοιμες. Ξεκινάμε. Well, good evening, everybody. First of all, congratulations to my player because they have been given 100% like always. We play well in many aspects during the game. Καταρχάς, να δώσω συγχαρητήρια στους παίκτες μου γιατί έδωσαν το 100% και έπαιξαν πάρα πολύ καλά στο μεγαλύτερο κομμάτι του αγώνα. Normally, this kind of player they don't play often, so it's important that they try hard and they give the 100%. Συνήθως αυτοί οι ποδοσφαιριστές δεν παίζουν πάρα πολύ στο πρωτάθλημα, οπότε είναι σημαντικό ότι έδωσαν το 100% μέχρι το τέλος. Today we play again a big team, so it's a good example to see which is the level that we can arrive. Always is important to fight every game against any opponent. Παίξαμε πάντα σε μια πολύ μεγάλη ομάδα. Είναι σημαντικό να δούμε πού βρισκόμαστε και πού μπορούμε να φτάσουμε ως ομάδα. Of course, our target is always the champion, so now the most important is on Saturday. This is our target. Φυσικά, ο πρωταρχικό μας στόχος είναι το πρωτάθλημα. Έχουμε ένα σημαντικό παιχνίδι το Σάββατο για το πρωτάθλημα, οπότε κοιτάμε αυτό. Ρωτήσεις? Κώστα. Προφανώς είναι επαγγελματίας προπονητής, δεν συζητάμε αυτό και θα είναι το καλύτερο για την ομάδα του, αλλά από συναισθηματικής πλευράς η επιστροφή του σε ένα γήπεδο που λατρεύτηκε από τον κόσμο του Παναθηναϊκού ήταν κάτι ιδιαίτερο για τον ίδιο. Of course, you're a professional as a manager, but sentimentally wise, it was special for you coming back here. It's always special, to play against Panathinaikos. It's not easy. It's not easy. It's a strange feeling because from one side I support my team, and then from the other side I have the support of the fans for many years. So it's always nice and to see the people and to play against an important team like Panathinaikos. Είναι ωραίο να βλέπω αυτούς τους άνθρωπους που είδα εγώ και να ακούω τον κόσμο του Παναθηναϊκού. Είναι λίγο περίεργο το συναίσθημα για μένα, παρότι είναι γνωστά τα συναισθήματα που έχει το Παναθηναϊκό. Δεν είναι πάντα εύκολο για μένα να έρχομαι εδώ, γιατί από τη μία υπάρχουν τα συναισθήματα στη μέση, από την άλλη όμως πρέπει να κάνω τα πάντα για την ομάδα μου και να την υποστηρίξω μέχρι το τέλος. Νίκο. Coach, καλησπέρα και πραγματικά χαιρόμαστε που σε βλέπουμε εδώ. Μετά από καιρό συναντήθηκες και πάλι με τον Ράφα Benitez. Δεν ήσασταν πολύ καιρό μαζί στη Liverpool, αλλά υπάρχει κάτι από την κοινή σας παρουσία στο Anfield που να το κράτησες και να σε βοηθά τώρα που έχεις το ρόλο του προπονητή. Ευχαριστώ πολύ. After a long time you met again with Mr. Rafa Benitez. You weren't that much with him in Liverpool, but in this span of time you were working together. Is it something that he taught you and you keep it right now? Yeah, I know that I didn't be in the game, but I have been with him the whole year. I know how he was working and the way that he was treating me. Because I believe it was very important how to manage and how to treat the player. Apart from that, okay, we don't need to say that in the way that he training or what he do, because he's one of the best in this kind of job. I remember always the way that he support me and to be next to me in a difficult moment. So I will always be thankful for him, and of course I learn this kind of situation, to handle it. Μπορεί να μην έπαιξα πολλά παιχνίδια μαζί του, αλλά τον έζησα για μια ολόκληρη σεζόν τότε στην ομάδα. Το σημαντικό για μένα είναι ότι πάντα με υποστήριζε, πάντα ήταν εκεί στις δύσκολες στιγμές μου. Ο τρόπος με τον οποίο γενικότερα διαχειρίζεται τους ποδοσφαιριστές του είναι κάτι το οποίο εγώ κρατώ και έχω μάθει από αυτό. Okay, δεν χρειάζεται να μιλήσουμε για πράγματα της προπόνησης ή τακτικής φύσης ζητήματα, γιατί είναι ένας από τους καλύτερους που υπάρχουν στην δουλειά. Πάντως έχω πάρει πράγματα από αυτόν και είναι πράγματα που κρατάω για μένα. Ναι, πάνω. Καλησπέρα, coach, και καλώς ήρθες και πάλι στον χώρο. Η ΚΗΦΙΣΙΑ μαζί με τον Βόλο και το Λεβαδιακό είναι οι τρεις ομάδες οι οποίες είναι έκπληξη στο φετινό πρωτάθλημα. Μεθαύριο παίζεται με τον Βόλο. Θεωρητικά το ντέρμπι του πρωταθλήματος που είναι δύο ομάδες έκπληξη. Τι κρατάτε από το σημερινό μάτς, και επειδή είναι και ένα παιχνίδι το οποίο και είναι ένας θεσμός ο οποίος αναγκαστικά βλέπετε και παιδιά από τις ακαδημίες, αν είσαστε ικανοποιημένος από τα παιδιά τα οποία παίξανε σήμερα. Ευχαριστώ. First of all, Levadiakos, ΚΗΦΙΣΙΑ and Volos are the surprises teams regarding performance throughout the season so far. You face Volos on Saturday. What do you keep from today's game, and if you are satisfied with the performance of the young players
that are important for the Greek Cup games? You know, it always is important for the Greek championship, you know, to have these kind of teams that they want to be competitive and they want to be always to face them in the big team, because it's not easy, trust me. So it's a big well done for Bolos, for Levadiakos, for us, that we try to face them every game in 100% in that way. Είναι σημαντικό για το πρωτάθλημα, για το ελληνικό πρωτάθλημα, να υπάρχουν ομάδες όπως εμείς, ο Βόλος και ο Λεβαδιακός, οι οποίες προσπαθούν να είναι ανταγωνιστικές και να παίξουν ποδόσφαιρο, ειδικά απέναντι σε μεγάλες ομάδες, να μην φοβηθούν και να μπορέσουν να είναι ανταγωνιστικές σε αυτό το επίπεδο. For sure, this is the target of ΚΗΦΙΣΙΑ always, to try to be competitive in anywhere against any team. You know, sometimes we do, sometimes no, but this is our target and our main thing. You know. Φυσικά ο στόχος μας ως ομάδα είναι να είμαστε ανταγωνιστικοί οπουδήποτε και αν παίζουμε, απέναντι σε οποιοδήποτε αντίπαλο, σε οποιοδήποτε γήπεδο. Δεν είναι πάντα εύκολο αυτό ή εφικτό, αλλά για μας σημασία έχει να είμαστε εκεί και να δείχνουμε ότι μπορούμε να παλεύουμε και να είμαστε ανταγωνιστικοί. 100% the most important is the young Greek players to make them play, because this is the most difficult. You know, many times we say yes, this is good, this is not good, it can be good, but if the player they don't give the opportunity and they don't have the minutes in the field, it's difficult for them. You know, so it's important. From my team, they did a good game, you know, and they can improve for sure. Για τους νέους ποδοσφαιριστές υπάρχει διαφορά σε αυτούς που λέμε ότι μπορούν να παίξουν και αυτούς που μπορούν πραγματικά να παίξουν. Οπότε είναι σημαντικό σε τέτοιου είδους παιχνίδια να έχουν τη δυνατότητα να μπουν στον αγωνιστικό χώρο και να δείξουν το ταλέντο τους. For sure, ΚΗΦΙΣΙΑ has many young players that we try to make them grow up and to try to make them play better. Η ΚΗΦΙΣΙΑ έχει αρκετούς νεαρούς ποδοσφαιριστές, τους οποίους προσπαθούμε να εξελίξουμε, να τους βελτιώσουμε και να τους κάνουμε να είναι καλύτεροι. Also ΠΑΝΑΘΗΝΑΜΚΟΣ, because they have Kyriopoulos that now he get injured, but he will be. I can bet that he will be one of the big talent in Greek. They need the support and they need the opportunity on the field. Και φυσικά δεν θα μπορώ να ξεχάσω τον Κυριόπουλο, τον οποίο είχα πέρσι ως μέλος της ομάδας μου, ο οποίος έχει ταλέντο, δυστυχώς τραυματίστηκε, αλλά έχει ταλέντο και είμαι σίγουρος ότι μπορεί να γίνει ένας πολύ σπουδαίος παίκτης στο μέλλον. Κώστα. Με την πολύ μεγάλη εμπειρία που διαθέτει και με το γεγονός ότι έχει περάσει από τον Παναθηναϊκό και ξέρει πόσο απαιτητικό είναι να έχει να φορά στη φανέλα αυτής της ομάδας. Ο Τετέ είναι ένας ποδοσφαιριστής ο οποίος έρχεται στον Παναθηναϊκό τον Ιανουάριο, δεν αναφέρουμε στον Παντελίδη, επειδή πιθανότητα θα γίνει το καλοκαίρι. Πιστεύει ότι μπορεί να σηκώσει αυτό το βάρος και μέχρι πού είναι το ταβάνι του, κατά την εκτίμησή του, έχοντας δουλέψει μαζί του? Ευχαριστώ. You are very experienced as a football player, as a coach. You know Tete is going to be transferred to Panathinaikos from January. We don't mention Pantelides because he most probably do it in summer. Do you think he can be ready for this kind of level and for the state of Panathinaikos? The important for this kind of player is the whole team. You know, if they work the whole team, as you can see, working in one way and with one target, you know, you build up and you get better. This kind of player, you know. Το σημαντικό είναι σε αυτές τις περιπτώσεις η ομάδα, το περιβάλλον το οποίο υπάρχει γύρω από τους ποδοσφαιριστές, αν δουλεύουν σωστά και αν δουλεύουν με ένα πλάνο και ένα όραμα, γιατί αυτό μπορεί να τους βοηθήσει να χτιστούν και να εξελιχθούν για το μέλλον. I'm sure that they will give until he will be with us 100% like he's doing, but I don't have doubts that he will do great in January when he will come here. Είμαι πεπισμένος πως θα δώσει το 100% για την ΚΗΦΙΣΙΑ μέχρι την τελευταία μέρα στην οποία θα βρίσκεται αυτή. Όσον αφορά την επόμενη μέρα του, δεν έχω καμία αμφιβολία ότι μπορεί να τα καταφέρει και να κάνει σπουδαία πράγματα. He's young, he's Greek, and he came to the big club in Greece, so he have everything in his hands. It depends on him, plus the support around, you know. Είναι νεαρός, είναι Έλληνας, έρχεται σε μια μεγάλη ομάδα, οπότε όλα είναι στα χέρια του από εδώ και πέρα, όπως φυσικά ανέφερα και νωρίτερα, και από την συμπαράσταση που θα έχει από τον Σύλλογο. Thank you.
Καλησπέρα. Καλησπέρα. Οι κάμερες είναι έτοιμες? Ωραία. Παρακαλώ τις ερωτήσεις σας για τον κύριο Benitez. Κώστα. Καλησπέρα. Συγχαρητήρια για την νίκη. Πολύ λίγες ευκαιρίες, όχι τόσο καλός ρυθμός. Εκτός από την νίκη, υπάρχει κάτι το οποίο κρατάτε σαν πρώτο ερώτημα? Και ένα δεύτερο σχόλιο θα ήθελα για τα παιδιά που έρχονται από την Ακαδημία, ξεκινώντας από τον Κότσαρη, παρότι είναι μεγαλύτερο σε ηλικία, συνεχεία στο Φίκα ή στον Μπρέγκου και στον Μπόκο. Ευχαριστώ πολύ. Few chances, low tempo. So is there something that we keep from today's game apart from the win? This is the first question. And the second, you want to comment a little bit something about the academy of the ΠΑΝΑΘΗΝΑΚΟΣ. We saw Kotsari's play. He's from the academy, also Bregu, Bokos, and Fika. Yeah, I agree. We didn't play with the tempo that we must play, and that is the reason why it was more difficult for us. But at the end of the day, in the CAT competitions, you have to win. So, not really happy with the performance, really happy with the attitude and the result at the end. Εντάξει, θα συμφωνήσω μαζί σας. Η αλήθεια είναι ότι δεν πιάσαμε την απόδοση την οποία θα θέλαμε. Σίγουρα ο ρυθμός δεν ήταν πάρα πολύ υψηλός. Δεν καταφέραμε να δημιουργήσουμε όλες τις ευκαιρίες που θέλαμε να δημιουργήσουμε. Στο τέλος της ημέρας, βέβαια, καταφέραμε να κερδίσουμε, που ήταν κάτι πάρα πολύ σημαντικό για μας από τη στιγμή που μιλάμε για ένα μάτς κυπέλου, που κάθε νίκη έχει τη δικιά της σημασία. In terms of the academy players, yeah, I think that the main thing that you are expecting is that they have to give everything, no? The commitment from the players. They show some details of quality, and still it's too early for us to judge the whole academy. But in terms of the players training with us, I'm happy with them. Οπότε, για την προηγούμενη ερώτηση, δεν είμαι πάρα πολύ ικανοποιημένος από την απόδοση της ομάδας, ωστόσο είμαι ικανοποιημένος από το χαρακτήρα που έδειξε η ομάδα στον σημερινό αγώνα. Και όσον αφορά τους παίκτες της Ακαδημίας, είναι λίγο δύσκολο αυτή τη στιγμή να μπορέσουμε να δώσουμε μια γενικότερη εκτίμηση για όλη την Ακαδημία, αλλά για τους παίκτες που προέρχονται από την Ακαδημία και οι οποίοι προπονούνται και παίζουν με εμάς, είμαστε ικανοποιημένοι. Είναι παίκτες οι οποίοι δείξανε την ποιότητά τους σε κάποιες στιγμές στο σημερινό αγώνα και είναι ένα θετικό σημάδι για το μέλλον. Νίκο. Καλησπέρα, coach, και συγχαρητήρια για την νίκη. Θέλω να μεταφέρω ένα ερώτημα που έρχεται προς τα εμάς συνέχεια από τον κόσμο της ομάδας, χωρίς σε καμία περίπτωση να υπάρχει ίχνος κριτικής προς τη δουλειά του προπονητή. Η ερώτηση είναι απλή, αυτή που έρχεται από τον κόσμο σε εμάς, και έτσι θα την κάνω κι εγώ. Γιατί δεν παίζω τα μπόρδα? Είναι μια ερώτηση η οποία γίνεται συχνά σε εμάς. Ευχαριστώ πάρα πολύ. He's transmitting a question that many people are saying, are asking this journalist and other journalists, why Taborda doesn't play. So simply like that. Yeah, the reason why in this game is because in his position you have to play Bregu, and because I knew that could be a tricky game, I wanted to play Bakasetas to have some experience also on the pitch. Then after, you could see that the game was not easy. Then I had to manage a little bit the players that we had, and it's a pity because Taborda Vicente is training really well, but you have to make decisions. Εντάξει, το σημερινό αγώνα νομίζω ότι η απάντηση είναι αρκετά εύκολη. Πρώτα απ' όλα στην θέση που αγωνίζεται, ο Ταμπόρτα αγωνίζεται και ο Μπρέγκου, και ήθελα να ξεκινήσω τον Μπρέγκου. Και από την άλλη, όμως, ήθελα να ξεκινήσω και τον Μπακασέτα για να υπάρχει έτσι ένα αντίβαρο, να υπάρχει ένας παίκτης με πάρα πολύ μεγάλη εμπειρία από τέτοιου τύπου αγώνες. Οπότε επέλεξα να έχω αυτό το δίδυμο, μιας και περίμενα ότι το παιχνίδι θα έχει τις δικές του δυσκολίες, μπορούμε να πούμε. Και από εκεί πέρα, όπως είδατε και εσείς, το παιχνίδι κύλησε με έναν τέτοιο τρόπο που έπρεπε να διαχειριστούμε καταστάσεις και άλλους ποδοσφαιριστές. Και είναι λίγο κρίμα, μπορούμε να πούμε, γιατί ο Ταμπόρτα πραγματικά προπονείται πάρα πολύ καλά με την ομάδα. Έχουμε άλλη ερώτηση? Όχι. Έλα, Χρήστο. Κόζου, καλησπέρα. Σε δει σχεδόν όλους τους παίχτες που έχετε στη διάθεση. We lose the focus, we lose the confidence, so we have a few games to play until December, and we'll have plenty of time to decide. But obviously, every week we can see them training, we can see they playing, and then we have a better idea of each player and the whole team. Εντάξει, εννοείται ότι κάθε μέρα που περνάει, κάθε εβδομάδα που περνάει,
Έχω μια ακόμα πιο ξεκαθαρή εικόνα για όλους τους ποδοσφαιριστές, πώς προπονούνται, πώς μάλλον είναι η απόδοσή τους στις προπονήσεις, πώς είναι η απόδοσή τους στους αγώνες για αυτούς που παίζουν. Οπότε έχω στο μυαλό μου μια ξεκάθαρη ιδέα, αλλά όπως καταλαβαίνετε και εσείς, από τη στιγμή που πλησιάζει πλέον η μεταγραφική περίοδος του Ιανουαρίου, κάθε εβδομάδα που περνάει θα σας λέω και ακόμα λιγότερο, και αυτό γιατί έχουμε πάρα πολύ κόσμο στα παρασκήνια που δουλεύει σε αυτό το κομμάτι, οπότε δεν θέλω να πω κάτι παραπάνω από αυτού. Και εκτός των άλλων, νομίζω ότι δεν θα κάνει και καλό στο να κρατηθεί συγκέντρωση όλων μας εκεί που πρέπει, που είναι στα επόμενα συνεχόμενα παιχνίδια τα οποία έχουμε μέχρι να έρθει εκείνη η μεταγραφική περίοδος, που είναι πάρα πολύ σημαντικό όλοι οι ποδοσφαιριστές να είμαστε συγκεντρωμένοι σε αυτό το κομμάτι και να μην χαθεί ούτε η αυτοεπίθεση, η εμπιστοσύνη ή οτιδήποτε άλλο. I'm sure that you have experience, so if I say a name now, then maybe the price will go high, or if it's our player, we will lose the player. But if you have names, and you will put some names because it's your job, then the prices will go higher. So then it's always the same game this time, at this period. Then you play the game, we play the game, but we will try to don't say anything. Οπότε καταλαβαίνετε πως προσπαθούμε να έχουμε το στόμα μας κλειστό. Έχετε κι εσείς πάρα πολλή εμπειρία, καταλαβαίνετε πως λειτουργεί η αγορά. Αν πεις εδώ πέρα, αν πείτε εσείς ότι ενδιαφερόμαστε για κάποιο όνομα, κατευθείαν η αξία του μπορεί να ανέβει πάρα πολύ. Το αντίθετο, οπότε από τη δικιά μας την πλευρά προσπαθούμε να κρατήσουμε όσο πιο γίνεται χαμηλούς τους τόνους. Στέλιο. Καλησπέρα, coach, και συγχαρητήρια για την νίκη σήμερα. Γράφτηκε έτσι μια μικρή ωραία ιστορία σήμερα στη Λεωφόρο Αλεξάνδρας. Όντας προπονητής εσείς στη Λίβερπουλ, είχατε ως ποδοσφαιριστή το Σεμπάστιαν Λέτο. Μήπως γι' αυτό σας δυσκόλεψε έτσι λίγο σήμερα, επειδή σας γνωρίζει από την κοινή σας θητεία στο Anfield? So today was a good, nice history written because we saw that for the first time you encountered Leto as a coach. Do you believe that maybe that's why it was a lot difficult for us to win ΚΗΦΙΣΙΑ, because he knows a lot you as a coach, so he had some tricks to... Also they have Sotiris Kyriakos on the bench, so they knew what we were trying to do, and I could recognize something that we were doing. So yeah, I think for me is I'm really pleased to see one of my ex-players doing well as a coach, so that is, I'm happy for that. For sure he will know something, but they will try to find solutions for the next games. Εντάξει, και τον Κυριάκο, ο οποίος ήταν στον πάγκο. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι δυσκολευτήκαμε, πράγματι. Εγώ μόνο καλά λόγια έχω να πω για το Λέτο και για το ξεκίνημα που έχει κάνει ως προπονητής. Πράγματι, γνωρίζει αρκετά καλά τον τρόπο σκέψης μου, το πώς προπονώ, αλλά πιστεύω ότι μέχρι να έρθει και ο επόμενος αγώνας θα έχω ακόμα κάποια πραγματάκια για να μπορέσω να τον εκπλήξω και να του κάνω και εγώ τη ζωή έτσι αρκετά δύσκολη. Κώστα. Μια δεδομένη μεταγραφή για το Γενάρη που μπορούμε να πούμε το όνομα είναι ο Τετέ, γιατί γνωρίζουμε ότι έχει αποκτηθεί από τον Παναθηναϊκό. Με δεδομένη την κατάσταση που υπάρχει στους strikers του Παναθηναϊκού, είδαμε σήμερα τον Μπάντοβιτς να τον χρησιμοποιεί για ένα διάστημα πίσω από τον Τέσσερς. Και από τη στιγμή που έρχεται και ο Τετέ και υπάρχουν αρκετοί παίχτες πλέον στην κορυφή της επίθεσης, είναι στο μυαλό του να χρησιμοποιείται ο Σέρβος και σε αυτόν τον ρόλο, δηλαδή τον υπολογίζει εκεί ως περιφερειακό, ή απλά το παιχνίδι τον οδήγησε σε αυτή την επιλογή? Ευχαριστώ. Yeah, so given the fact that one name transfer we can say because today we have already this player and he will come to us in January, we should, given the condition of the strikers that we have at this point, we saw that at one point Dessers was playing in front and Padovic was playing behind. So you believe that this is a role that Padovic can fulfill, or is it something that came because of the conditions of this specific game? No, we have seen him in training sessions and during the games that he can drop off and then link with the midfielders and the offensive players. So it's something that he can do. But if we have a specific player for this role, then we have to consider also these players. I think it's a solution. Today, I wanted to have the presence of Dessers and give him some minutes to be sure that he could give us something, he could hold the ball and then give us some time to go out. So then to play, Bakasetas has a yellow card also, so to play with Pantovic between the lines as a second striker, if you want, was an option to have more offensive players that they could get into the box and they could score goals. It's something that we can do in the future, maybe depending on the games. It's something that at the moment is what I'm thinking, maybe not. Εντάξει, νομίζω ότι ο Πάντοβιτς και στις προπονήσεις αλλά και στους αγώνες έχει δείξει ότι ένας ποδοσφαιριστής που έχει τα χαρακτηριστικά
ενός επιθετικού που δεν είναι στατικός, ένας παίκτης αρκετά κινητικός, ένας παίκτης που θα κατέβει χαμηλά στις γραμμές για να βοηθήσει στην κυκλοφορία της μπάλας και να δημιουργήσει και για τους συμπαίκτες τους. Στον σημερινό αγώνα υπήρχαν κάποιες δεδομένες συνθήκες οι οποίες με βοήθησαν στο να πάρω αυτή την απόφαση. Από τη μία ήθελα να δώσω κάποιο χρόνο στον Ντέσσερς, ο οποίος είναι ένας ποδοσφαιριστής άλλου στυλ, ένας ποδοσφαιριστής που θα κρατήσει την μπάλα, θα μπορέσει να κερδίσει κάποια φάουλ, θα μπορέσει να κρατήσει κάποιες μπάλες και να βοηθήσει τους συμπαίκτες του να ανέβουν περισσότερο. Από την άλλη, και ήθελα να δώσω και χρόνο γιατί προερχόταν από έτσι μεγάλη αποχή από τους αγώνες. Από την άλλη, ο Μπακασέτας είχε ήδη μια κίτρινη κάρτα, οπότε θεώρησα ότι θα ήταν καλύτερο να τον προφυλάξω σε αυτό το κομμάτι και θεώρησα ότι ο Πάντοβιτς στο συγκεκριμένο αγώνα μπόρεσε να ανταποκριθεί σε αυτό το ρόλο. Σίγουρα στο συγκεκριμένο ρόλο, δηλαδή το ρόλο του παίκτη ο οποίος θα κατέβει μετά στο γραμμό, θα είναι πιο δημιουργικός, μπορούμε να πούμε. Έχουμε άλλους ποδοσφαιριστές οι οποίοι είναι οι πρώτες επιλογές μου σε αυτό το κομμάτι. Οπότε, αν είναι κάτι το οποίο θα το σκεφτώ και για το μέλλον, ίσως, αλλά δεν είναι και πάρα πολύ πιθανόν στα άμεσα σχέδιά μου να ξαναχρησιμοποιήσω τον Πάντοβιτς σε αυτόν τον συγκεκριμένο ρόλο βασικά. Εντάξει, είμαστε. Ευχαριστούμε πολύ. Thank you. Ευχαριστώ.